Τι συμβαίνει? Survive the different cave floors. Each cave floors are different dweller. Σωστά καταλάβατε. Σήμερα παίζουμε cave dweller. Ναι, θα αρχίσω να κάνω μία σειρά που θα κάνω entities. Και ναι, επειδή δεν έχω Minecraft και το Minecraft θέλει λεφτά. Trails, shop, redstone. Λοιπόν, έχω trail. Τι ωραία. Πάμε. Πρώτος που θέλουμε είναι ο Cave Dweller. Το πρώτο αυτό βίντεο θα είναι ο Cave Dweller. Μπήκαμε στην Cave Dwellers. Ωραία. Αυτός είναι ο Cave Dweller. Εντάξει. Λοιπόν. Τώρα. Μπροστά. Να τους. Το βλέπετε. Είναι δύο. Είναι δύο. Να σου γαργαρίσω. Πώς τρέχει. Πώς τρέχεις. Πώς τρέχεις. Πώς τρέχεις. Πώς τρέχεις. Να σου γαργαρίσω. Είναι και γρήγορος. Είναι και γρήγορος. Είναι γρήγορος. Είναι γρήγορος. Είσαι στο 0-3. Ναι. Progress. Ναι. Να σου χέσω. Είναι 3. Με κυνηγάνε 3. Τι έκανα. Ωραία φίλε. Τι που ναι. Sorry. Αλλά βοήθεια. Κόλλησα για... βλέπετε πώς με κυνηγάνε. Σε αυτή την πίστα. Ποιος να σε είδα. Ναι. Μα τώρα εμένα κυνηγάνε. Ευχαριστώ. Λοιπόν, τώρα κυνηγάνε τον αδερφό μου. Κυνηγάνε τον αδερφό μου. Πολύ ευχαρίστως. Μα δεν με κυνηγάει κανένα. Και που έλεγα. Γιατί εγώ κάνω το βίντεο και ο Φίλιππος αποστάει από την μπροστά. Πελάκι. Ωραία. Ωραία, την ακίδα τι λέει. Μπροστά. Όλα ευθεία. Εδώ ήταν που είχαμε δει για πρώτη φορά τον Cave Dweller. Γεια σου Φίλιππε. Απ' την άλλη φύγε. Απ' την άλλη φύγε. Χριστέ. Ας τον εαυτόν εκεί να τους φάει. Για όσο να γλιτώσουμε. Δεν γλιτώσαμε. Άντε γεια. Να σου χέσω. Άντε γεια. Ρε φίλε, τι τους... έχω μείνει με κόκκινο σκατό. Έχω μείνει με κόκκινο σκατό. Σε παρακαλώ να είναι τρεις, μόνο. Είναι τρεις μόνο Cave Dwellers. Εγώ ακολουθάω μόνο βέβαια. Τρέχα ρε Τζιτζιγκάρα. Όχι ο άλλος. Ο Πεπέγκας που γράφει Τζιτζιγκάρα. Γιατί ρε μπορώ να είναι εκεί στον καρά εσύ. Ευχαριστώ για τις πινακίδες, αλλά τώρα δεν μου χρειάζονται. Μάλλον ναι, μου χρειάζονται. Ναι. Σε αυτά λοιπόν τα επεισόδια, να τελειώσω το λόγο μου. Να σου. Λοιπόν, σε αυτά εδώ τα βίντεο λοιπόν, θα παίζουμε
Horror Minecraft Entity. Πολύ καλύτερα. Γεια σου, να σε είδα. Κάτσε ακίνητος. Όχι. Δεν το πιστεύω, ρε φίλοι. Δεν από πίσω σου. Να σου... Πήγαινα από την άλλη. Πού πας εσύ, Άσμα? Να βρω την έξοδο. Έχεις πάρει καμπάρι. Κάνω κύκλους τώρα. Ότι σε κυνηγάει. Και βγαίνει. Ναι, τώρα είναι καλύτερα με τα shaders. Έχω φτάσει στα 1.000 ευρώ και ακόμα τρέχω. Πού να σου γαργαλίσω. Το ξέρω. Νομίζω φτάνω στην έξοδο. Γεια σου, να σε είδα. Ρίχα! Περίμενε με. Να με κυνηγάει ένα σχέδιο. Βγήκαμε. Ναι. Λοιπόν, Όχι. Trade shop. Όπα, δεν έχω 1.000 ευρώ, έμεισε φιλέ. Εντάξει, με πράσινο τρέιλ. Εγώ με πορτοκαλί. Όπα, κάτσε, what? Παιδιά, πήγαμε στην πρώτη πίστα. Φίλιππε, περίμενε. Γεια σου, να περίμενε με. Περίμενε, έρχομαι κι εγώ. Πίσω σου είμαι. Περίμενε με. Λοιπόν, αυτό θα... Γιατί. Πώς γίνεται. Σε αυτά τα βίντεο λοιπόν θα κάνουμε τα τέρατα. Γιατί δεν μπορώ. Λοιπόν, σε αυτά τα βίντεο που θα κάνουμε τα τέρατα, με τα ending δηλαδή, θα πω... Γιατί μας βγάζει. Περίμενε. Ακούμπησα πέτρα. Δεν τώρα το πω ακούμπησα πέτρα. Πέρασα. Πώς. Έτσι, πήδακα συνέχεια. Πέθανε στον αέρα. Λοιπόν, δεύτερη πίστα. Σε αυτά τα βίντεο λοιπόν, warning και ευδουέλες. Ο κλασικός όχι. Γεια σου, να πώς πήρασαι. Τα λεφτά τα θέλουν. Έτσι και είστε στην έξοδο. Γεια σου, να μπορείς να μου πάθει. Κάντο μου. Γεια σου, κάντο. Καλά. Μπραφα. Περιμένετε παιδιά, πρέπει να κάνω τον αδερφό μου απλά να περάσει. Αυτή τη... Εύχομαι να μην με δει κανένας ντουέλερ εδώ που είμαι. Τι. Μάλλον πρέπει να το κατάλαβα. Θες να το κάνεις. Ναι. Περίμενε. Όχι. Πάρε το, δεν αντέχω άλλο. Μόνο. Έτσι και καταφέρω να τελειώσω το όλο. Είναι τεράστιος. Είναι γρήγορος. Είναι γρήγορος. Παιδιά, είναι πολύ γρήγορος. Δύναμη. Δώσε μου, Παναγιά μου, δύναμη. Μπράβο, δεν με νοιάζει. Απλά θέλω να περάσω την πίστα. Να
περάσω στην πίστα. Να περάσω στην πίστα. Άντε γεια. Άντε γεια. Πέρασα την πίστα. Γεια σου, μα. Άντε γεια. Περίμενε και εμένα. Γιατί και Cave Dweller και Mimic αυτός δεν είναι. Είπαμε σήμερα κάνουμε Cave Dweller, όχι Mimicer. Μόνο, έχουμε 407. Πρώτον, δεν θέλω trailers. Θέλω κάτι να πίνω πιο. Έχω 400. Έχω. Πόσο κάνει. Εντάξει. Pink trial. Ναι, τώρα θα είμαι αυτός. Ο Cave Dweller. Είναι τεράστιος. Δεν ξέρω αν τον έχετε δει, αλλά το έχω ψάξει στο Google. Σε είδα. Σε είδα. Μπράβο, δεν με νοιάζει. Τι με είδες ρε, είμαι στην πίστα 2. Πάλι βοή. Τον είδα. Τον που μοιάζει σαν Mimicer. Κάτσε, είσαι στην πίστα 3. Στην τελευταία πίστα. Είμαι στην πίστα 1. Πίστα 1. Είμαι στην πίστα 2 από τα 3. Να σου θέσω, να σου αργαλίσω. Πρέπει να πάω πίσω. Πίσω. Δεν μπορώ. Πέθανα. Μπράβο φίλε. Μπράβο Ιάσονα. Να σου πω κάτι. Δεν χαλάει. Αυτός εδώ με σκότωσε. Ο Cave Dweller. Και τώρα αυτός εδώ Mimicer είναι. Πρώτον. Ο Mimicer. Τι σχέση έχει. Παίζει να μου μοιάζει. Ναι, παίζει. Mimicer. 10.000. Ρώμου. Γράφει 1000. Το βλέπετε. Γράφει 1000. Όσοι να αγοράζουν 1000 coins. 1000 λεφτά. 10.000 coins. Όπως το βλέπετε. Το είδατε. Εδώ ισχύει. Να σου. Μπρο μου, τι είναι. Αυτός φίλε είναι τεράστιος. Ρόδωνο. Sorry. Πάω στους φίλους σου. Εδώ, checkpoint. Cave Dwellers. Cave Dwellers. Cave Dwellers. Dwellers. Dweller. Έλα εδώ. Φίλε. Άντε, γεια. Είναι και ο Mimicer. Όσο να το κάνει. Είναι από πίσω σου. Ποιος είναι αυτός. Δείτε πόσο τεράστιος είναι. Όσο να μου το κάνει. Ακόμα εκεί είσαι ρε φίλε. Μα πέθανα. Πώς. Δεν ξέρω. Καλά. Ωραία. Όχι. Προ μου. Cave du. Πόσο γρήγορα να σας πω κάτι. Φεύγω φουλ ευθεία. Άντε γεια. Φεύγω φουλ ευθεία. Αυτό ήταν το αρχικό μου σίγουρα. Ναι, σίγουρα ήταν σχέδιο. Ήταν το αρχικό μου σχέδιο. Να το σκά. Δεν είναι ο Mimicer. Χτύπα καρδιά μου δυνατά, τα. Το Mimicer σε ζητά, τα. Παναγιά μου και Χριστέ μου. Παναγιά μου και Χριστέ μου. Παναγιά μου και Χριστέ μου.
Παναγιά μου και Χριστέ μου. Δείτε πόσο τεράστιος είναι. Παναγιά μου και Χριστέ μου. Παναγιά μου και Χριστέ μου. Σας έχω πλήξει. Επειδή όμως σας έχω πλήξει, κάντε subscribe τώρα. Εντάξει φίλε, το πρώτο το δεύτερο το τρίτο level δεν έχει πινακίδες. Είδα κάτι. Εγώ πάντως τα coins θέλω. Δείτε πόσο τεράστιος είναι. Δείτε πόσο... Με βλέπει. Να είχα ένα ρόπαλο ρε φίλε, να την πλακώσω στο ξύλο. Ο αδερφός μου παίζει. Εντάξει. Να φύγω γιόλο. Μόνο φεύγω γιόλο. Μη κέρ. Μίμη σε. Μίμη. Ήταν. Μπρο ήταν. Μου στήσε παγίδα. Are you fucking serious right now, bro? Are you serious? Oh. Έχει έξω στο παρακαλώ αυτό το πίστα δε όσο θα γκέκα. Λοιπόν παιδιά, αυτό σας άρεσε το πρώτο επεισόδιο του για Minecraft και κάντε subscribe τώρα, αλλιώς θα έρθω σπίτι σας. Θα πω στον Cave Dweller και στο Meme και εντάξει δεν θα μωρό. Αλλά τέλος πάντων αυτά ήταν για σήμερα. Εύχομαι να σας άρεσε. Αυτό. Yeah guys.